Οπότε, ναι, μ' αρέσει η τεχνολογία, μ' αρέσουν τα κινητά. Αλλά εντάξει, προσπαθώ όσο μπορώ στις ελεύθερες προσωπικές μου στιγμές να μην μιλάω, αλλά να το χρησιμοποιώ για εφαρμογές ή για φωτογραφίες. Συγκεκριμένα το Xperia Z έχει πάρα πολύ καλή κάμερα φωτογραφική. Στο πλαίσιο της συνάντησης αυτής, ο Παναγιώτης Χατζηδάκης μας μίλησε και για τη φετινή του συμμετοχή στην εκπομπή Μέσα στην Καλή Χαρά. Τι είμαι μέσα στην καλή χαρά, δεν φαίνεται? Μέχρι και εδώ είμαι μέσα στην καλή χαρά. Ναι, καλή χρονιά, όλα πάνε καλά. Η εκπομπή πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε δέσει πλέον σαν παρέα. Και ελπίζω να σας ομορφαίνουμε τα Σαββατοκύριακα, όπως και αυτός είναι ο σκοπός μας, δηλαδή. Ελπίζω να τον πετυχαίνουμε. Ο Παύλος με την Κωνσταντίνα και με τον Θέμη και την Ναταλία γνωρίζονταν από τα προηγούμενα χρόνια. Ουσιαστικά τα δύο νέα πρόσωπα είναι η Κωνσταντίνα και εγώ. Οπότε, όπως είναι φυσικό, όταν ξαφνικά μπαίνεις και σε έναν κύκλο που ήδη έχει δημιουργήσει κάποιες σχέσεις και πρέπει να δώσεις χρόνο στους άλλους και εκείνοι σε σένα, έτσι. Αλλά νομίζω ότι αυτό ξεπεράστηκε πάρα πολύ γρήγορα ήδη από τις πρώτες πρόβες, ουσιαστικά. Που κάναμε δηλαδή πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Οπότε δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα από την αρχή. Είναι από αυτά που τυχαίνουν. Μπορεί να μην γίνει, μπορεί να μην κάτσει που λένε, μπορεί τα χνότα μας να μην ταιριάζουν, αλλά ευτυχώς σε εμάς δεν συνέβη αυτό. Οπότε προχωράμε πολύ καλά από την αρχή, όπως ήμασταν δηλαδή αρχικά. Ναι, είδες πως θα φέρνει ο καιρός. Ναι, στην αρχή τα ξεκίνησα με την Σοφία, την Αλιμπέρτη. Στον Α έπεσε, ήταν η πρώτη χρονιά του Μέσα στην Καλή Χαρά. Τώρα τα φέρνουν έτσι ο καιρός, που μετά από 5 χρόνια βρίσκομαι σε αυτή την εκπομπή. Δεν αλλάζει κάτι. Είμαστε δύο πάρα πολύ καλοί φίλοι στην προσωπική μας ζωή. Ευτυχώς είχα τη χαρά να την γνωρίσω και όχι μόνο να την γνωρίσω, αλλά να συνεχίσω να έχω και επαφές μαζί της. Και χαίρομαι πάρα πολύ που την έχω γνωρίσει, γιατί είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και είναι πολύ καλά και χαίρομαι πάρα πολύ για εκείνη. Είναι εξαιρετική σχέση μας, δηλαδή. Φίλοι είμαστε ουσιαστικά. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ξέρεις, συνήθως μπορεί στην τηλεόραση να μην ξεκινάνε εύκολα φιλίες. Λόγω του ανταγωνισμού, λόγω του ότι είσαι λίγο πιο. Πώς λέγεται, προστατεύεις λίγο πολύ περισσότερο τον εαυτό σου, ας πούμε, σε σχέση με τον χώρο. Οπότε ανοίγεις λιγότερο και είναι πολύ πιο δύσκολο να δημιουργήσεις φιλικές σχέσεις. Ευτυχώς, εγώ έχω την τύχη με κάποια άτομα από την τηλεόραση να κρατάω ακόμα πολύ στενές επαφές. Είτε έχουμε συνεργαστεί, είτε όχι.